Γεια σας, καλησπέρα και καλή βραδιά στο πρώτο μου κοινό ελπίδα. Στο χωριά. Σταμά! Στο πρώτο μου κοινό λοιπόν, το καλωσορίζω, το χαιρετάω, αποφάσισα και εγώ να κάνω βίντεο. Ναι! Το ξαναμάζεψα, διότι είμαι ποχουλή και θέλω να το κρύβω. Είμαι κομπλεξάριστη κατά τα άλλα. Τι θα μου κάνεις? Τι μπορείς? Τίποτα. Πάμε παρακάτω. Ποιο είναι το θέμα σου σήμερα, Αναστασία? Θέμα μου σήμερα, παιδιά. Δεν ξέρω, θα βρέσουμε ένα θέμα. Βρέσουμε εσύ. Πες μου τι σε απασχολεί, τι έχεις στο κεφάλι σου. Τα κουνούπια. Τα κουνούπια, φίλε, τα κουνούπια, ναι. Γιατί όχι, τα κουνούπια είναι ίσως το μεγαλύτερο πρόβλημα που μαστίζει την περιοχή. Τι γη? Όχι, βέβαια. Δεν ξέρω αγγλικά, συγγνώμη. Όχι, ξέρω αγγλικά. Λοιπόν, τα κουνούπια, φίλε, είναι ό,τι χειρότερο έχει εφεύρει η ανθρωπότητα, έχει εφεύρει ο Θεός, ο διάβολος, δεν ξέρω καν πόσα χρόνια υπάρχουν στη γη. Πάντως ξέρω ότι ανήκει στην κατηγορία των εντόμων, άρα για μένα έχει μπει χ, τεράστιο χ πιο μεγάλο και από το εγώ του. Γιατί πολύ απλά τα συγκεκριμένα τα κουνούπια έχουν φτιαχτεί για να πίνουν το αίμα σου. Δηλαδή ήρθαν στην ανθρωπότητα με μία και μόνο σκέψη: θα πιούμε το αίμα του ανθρώπου, γουστάρουμε ζέστη και θα τρεφόμαστε μόνο από αυτό. Φίλε, αυτό είναι απάνθρωπο. Γι' αυτό ίσως να μην το έχει φτιάξει ο καλός Θεός να πάει εγώ. Τέλος πάντων. Τα κουνούπια λοιπόν, τα οποία αν νομίζετε ότι βγαίνουν μόνο το καλοκαίρι, κάνετε μεγάλο λάθος. Εκεί που έχεις κάτσει το χειμώνα με τη σομπούλα σου, έρχεται το κουνούπι, η σκνίπα ή οτιδήποτε και σου βγείτε εδώ, μέσα στο αυτί. Σαν να σου λέει: μάγκα, είμαι κι εγώ εδώ. Ωραία, φίλε, δεν είναι το πιο σπαστικό αυτό το πράγμα να κοιμάσαι και να. Και ξέρεις τι, κοπανάς το αυτί σου, φίλε. Γιατί είσαι τόσο σαδομαζό και αντί να κοπανείς αυτό, είσαι πάνω στον ύπνο σου και κοπανάς το αυτί σου. Οπότε αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι κοπανάς τον εαυτό σου, σε κάνουν να κοπανιέσαι, δηλαδή γελάνε. Σου λέει: θα το ζαλίσω. Θα παίξω μαζί του, θα του κάνω παιχνιδάκια, θα κοπανάει τον εαυτό του σαν να μην υπάρχει αύριο, εγώ θα γελάω. Και απ' έξω υπάρχει ένας μήνος σίγουρα από κουνούπια που γελάει. Και αυτό μαζί σου. Μπορεί να γελάει και ο διπλανός σου. Αν κοιμάσαι με κάποιον. Πες το ότι σε τσιμπάνε, που εδώ στην Ελλάδα δεν έχουμε προβλήματα αρρώστιας ή το οτιδήποτε. Φίλε, υπάρχει κουνούπι που άμα σε τσιμπήσει πεθαίνεις. Αυτό είναι αστείο. Δηλαδή, πας στην κηδεία, από τι πήγε, από κουνούπι. Ναι, το κουνούπι. Δεν το έχει πει ποτέ κανένας άνθρωπος. Υπάρχει έμφραγμα, υπάρχει καρκίνος, υπάρχουν σοβαρές αρρωστίες και από κουνούπι. Από κουνούπι. Ότι τι ο Θεός σκεφτόταν, θα φτιάξω ένα έντομο το οποίο άμα σε τσιπήσει, άμα να έχει πεθαίνεις κιόλας, φίλε. Στα παπάρια μου θα πεθάνεις, δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Και αυτό, σε εμάς δεν γίνεται στην Ελλάδα, μπορείς να το αφήσεις απ' έξω, λες. Σε εμάς ξέρεις τι γίνεται στην Ελλάδα? Ο βιασμός από κουνούπι. Το είχα δει αυτό το βίντεο. Το έχεις δει? Ότι δεν ξέρω αν το θυμάστε από τις μπήκε κούνουπας. Κούνουπας, όχι απλά κουνούπι, Κούνουπας. Ο συγκεκριμένος κούνουπας εμένα απλά με τσιμπάει και με κάνει να ξύνομαι μέχρι αηδίας σε σημείο που πρέπει να βγάλω αίμα για να σταματήσει να με τρώει. Και όχι μόνο αυτό. Σε τσιμπάει, ξύνεσαι, τελειώνει το πρόβλημα, όλα καλά. Σε παίρνουν τηλέφωνο, πρέπει να βγεις. Δεν θα βγεις με τη φόρμα και με την μπλούζα με τα συννεφάκια, πρέπει να βγεις με κάτι όμορφο. Και συνήθως αυτό για τις κοπέλες είναι φούστα. Την οποία δεν μπορείς να τη βάλεις γιατί τα πόδια σου είτε είναι γεμάτα από σπηριά είτε από καυκαλάκια που έχουν γίνει από το ξεραμένο αίμα, από το ξύσιμο που έκανες πιο πριν, με κλειδί τις περισσότερες φορές ξύνεσαι, γιατί τον ήχη δεν βοηθάει. Και βγαίνεις έξω με το πόδι έτσι και σε ρωτάνε τι έπαθες και αναγκάζεσαι να πεις ότι έχεις γάτα. Και συνήθως δίπλα σου είναι ο σύντροφός σου και σου λέει πότε πήραμε γατί. Και προσπαθείς να του σκουτίξεις τα μότα. Έχουμε πάρει γατί, δεν το ξέρεις το γατί, ότι το έχουμε το γατί στα μότα. Τι να πεις, ότι με έχουν τσιμπήσει 1.000.000 κουνούπια και δεν έχω τι να βάλω και ξύνομαι. Γιατί ούτε η ταμπλέτα κάνει δουλειά και πόσο μάλλον το φιδάκι. Από αυτό το φιδάκι δεν είναι σαν, δεν ξέρω εγώ τι, πώς μυρίζει έτσι? Μυρίζει σαν κακοφτιαγμένος μπάφος. Ίσως μπάφος κακός που μπορείς να τον βρεις στα εξάρχεια. Αυτό και βρωμάει τόσο πολύ που εν τέλει εσύ μαστουρώνεις και εσύ ζαλίζεσαι. Και το κουνούπι πετάει, χαλαρά δίπλα σου. Δεν τον ενδιαφέρει. Και πέρα από τα κανονικά τα κουνούπια που σε τσιμπάνε, υπάρχουν υποκατηγορίες κουνουπιών όπως οι σκνίπες, οι λιβελούλες. Ναι, οι λιβελούλες. Αυτό το τεράστιο το ελικόπτερο που λέμε που έχει μια ουρανά και κάτι φτερούκλες από πίσω. Να. Και απλά όταν πετάει κάνει. Ναι.
Αυτά είναι επίσης κουνούπια, τα οποία τσιμπάνε. Η σκνίπα, το μόνο που κάνει είναι που σε τσιμπάει και πονάς, τσούζεις. Ένα κουνούπι έρχεται. Να το βλέπει. Παιδιά, είναι live. Έλα εδώ. Πού είναι? Έλα εδώ να πεις και εσύ κάτι. Πού είναι? Έλα να πεις κάτι. Πήγε εδώ. Πήγε στα ρούχα σου. Δεν ξέρω. Θα βάλεις κουνουπόρκο. Ρε, είναι στα μαλλιά σου. What the fuck? Ιου. Μόλις σκότωσα ένα κουνούπι και δεν φεύγει από το χέρι μου. Φίλε, ήτανε μαύρο. Πού είχε ακουμπήσει άσφαλτο? Είναι άσφαλτο που μόλις τη τρώνανε. Μα δεν ξέρω, ήτανε μαύρο. Μου είχε τύχει να σκουτώσω. Μου είχε τύχει να σκουτώσω ένα κουνούπι πάνω στην κουρτίνα. Και πέρα από το ότι έβγαλε αίμα, η κουρτίνα ήταν άσπρη και έγινε κόκκινη. Και ήρθε η μάνα μου μέσα και να μην σας πω τι έγινε μετά. Που η κουρτίνα ήταν κόκκινη. Το πρόβλημα ήταν ότι είναι δολοφόνος. Όχι πλάκα κάνω, το πρόβλημα ήταν ότι λέω στην κουρτίνα. Είναι η μητέρα, φίλε. Κουρτίνα ίσον Θεός. Όπως είναι επόμενο, επειδή σκότωσα το κουνούπι, δεν έχω κάτι άλλο να πω για κουνούπια γιατί ήταν ο πρωταγωνιστής μου. Το μόνο που έχω να σας πω είναι να μου κάνετε like και εγγραφή, γιατί δεν μπορώ να πω το subscribe. Αυτό. Τα ξέρει καλύτερα. Να μου κάνετε αυτό, όχι γιατί δεν ξέρω αν σας άρεσε το βίντεο. Απλά ξέρω ότι ταυτιστήκατε. Είμαι σίγουρη. Είναι κουνούπια, φίλε. Δεν γίνεται να μην ταυτιστείς με τα κουνούπια. Όλοι έχουμε τα ίδια προβλήματα με τα κουνούπια. Εκτός από αυτούς που πεθαίνουν.